καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σε αυτά τα βίντεο θα βρείτε όλες τις οδηγίες βήμα-βήμα για να χρησιμοποιήσετε σωστά και με ασφάλεια την μαγεία. Παρακαλώ να μείνετε μέχρι το τέλος γιατί υπάρχουν σημαντικές και χρήσιμες πληροφορίες που δεν θα βρείτε πουθενά αλλού. Κάντε like και ακολουθήστε μας για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό. Ξόρκι συμβόλαιο αγάπης, κατηγορία επανασύνδεση, σελήνη γέμιση, ημέρα Παρασκευή, ώρα 22 ακριβώς. Πληροφορίες, πολύ ισχυρό ξόρκι για επανασύνδεση στο 100%. Γίνεται μόνο Παρασκευή κοντά στην Πανσελήνο, έως 5 χρόνια χωρισμού, και δεν λύνεται. Υλικά, ένα κόκκινο πιάτο, ένα κόκκινο κερί, 2 λευκά κεριά, 7 ροζρέσο, μία φωτογραφία του ανθρώπου μας ολόσωμη, μία καρφίτσα και μία χαρτοσακούλα, όχι μαύρη. Εργασία, τοποθετούμε το πιάτο στο κέντρο του βωμού, βάζουμε τα 7 ρίσο σε σχήμα λάμδα γύρω από το πιάτο και τα ανάβουμε με σπίρτα από τα δεξιά προς τα αριστερά αφού έχουμε χαράξει κυκλικά σε όλα τα ρίσο το βαπτιστικό όνομα του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει. Καθαρίζουμε τα κεριά με καθαρό ινοπνεύμα και μόνο στο κόκκινο κερί χαράζουμε με την βελόνα από την βάση προς το φυτίλι στην μία πλευρά όνομα, επίθετο, ημερομηνία γέννησης του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει και στην άλλη πλευρά τα δικά μας στοιχεία, και με την βάση από το κόκκινο κερί και το κολλάμε στο πιάτο στην κορυφή. Στην συνέχεια κάνουμε το ίδιο με τα λευκά πρώτα δεξιά και μετά αριστερά ώστε να σχηματιστεί ένα τρίγωνο με το κόκκινο στην κορυφή και τα ανάβουμε με ένα σπίρτο από τα δεξιά προς τα αριστερά, κόκκινο, λευκό δεξ. Βάζουμε την φωτογραφία μπροστά μας, τρυπάμε το δάχτυλο μας με την βελόνα, άνδρες δεξί παράμεσο, γυναίκες αριστερό, και βάζουμε 3 σταγόνες στην φωτογραφία, 1 στο πρόσωπο, 2 στην καρδιά, 3 στα γεννητικά όργανα. Διπλώνουμε την φωτογραφία ένα φορά προς τα εμάς και την βάζουμε ανάμεσα στα 3 κεριά στο κέντρο του πιάτου. Ανοίγουμε τις παλάμες μας γύρω από τα κεριά, συγκεντρωνόμαστε καλά σκεφτόμενοι τον άνθρωπο μας και λέμε τα εξής λόγια: με αυτό το συμβόλαιο αγάπης σε δένω με εμένα, με αυτό το συμβόλαιο του έρωτα φέρνω το αιώνιο δεσιμό, με αυτό το συμβόλαιο αγάπης σε προστάζω να έρθεις σε μένα, γιατί τα αγάπη μας είναι αιώνια, τίποτα και κανένας δεν μπορεί να μας κάνει κακό, γιατί τα ενώση μας είναι τελεία και είναι αδύνατο να σπάσει, τα πόδια σου θα ερχόνται μόνο προς τα εμένα, έτσι πρέπει να γίνει και έτσι θα γίνει. Παίρνουμε την φωτογραφία και την καίμε στην φλόγα του κοκκίνου κεριού και όσο καίγεται λέμε 3 φορές: είσαι δικαιαδικός μου. Αφήνουμε τα κέρια να κάψουν, με προσοχή, και όταν σβήσουν βάζουμε το πιάτο με τα υπολείμματα, τις τάχτες και τα άδεια ρίσο στην χαρτοσακούλα, δεν τη δένουμε, και πάμε κάπου μακριά από το σπίτι μας και πετάμε την σακούλα κάπου με δύναμη για να σπάσει το πιάτο και να σκορπίσουν όλα. Φεύγουμε χωρίς να κοιτάξουμε πίσω και κάνουμε την πληρωμή με την πρώτη ευκαιρία σε ένα σταυροδρόμι. Η συνέχεια στα επόμενα βίντεο. Ανακοίνωση: βλέπετε τα βίντεο και εφαρμόζετε τις πρακτικές μαγείες με δική σας ευθύνη. Το περιεχόμενο δεν αποτελεί εναλλακτική ιατρική, ούτε ψυχοθεραπεία. Θυμηθείτε ότι η μαγεία είναι παντού από πάντα και προσφέρει τα ωφέλη της σε όλους όσους γνωρίζουν τις μυστικές τέχνες. Τα πρώτα 2 βίντεο του καναλιού περιέχουν όλες τις οδηγίες για να ξεκινήσετε σωστά στο μονοπάτι της μαγείας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Κάντε like και ακολουθήστε μας για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό.